Καλώς ήρθατε στην Ηχό της Ιστορίας, το podcast που φέρνει στο φως τις λεπτομέρειες της ιστορίας της Μικράς Ασίας μέσα από προσεκτική έρευνα. Σήμερα ταξιδεύουμε πίσω στον Αύγουστο του 1922, σε μια μικρή παραθαλάσσια κοινότητα, την Πέραμο της Κιζίκου της Μικράς Ασίας. Ένα τσαλακωμένο, μουσκεμένο από τον υδρότα γράμμα φτάνει στο γαλατά της Κωνσταντινούπολης φέρνοντας μια σπαρακτική κραυγή. Σπέσατε, αλλιώς τετέλεστε. Είναι η τελευταία ελπίδα ενός χωριού που παλεύει να σωθεί από την καταστροφή. Ας ακούσουμε την ιστορία του τελευταίου καραβιού της Περάμου. Είναι 25 Αυγούστου 1922. Ένας καϊκτσής, εξαυλημένος, παραδίδει ένα γράμμα στο Γιάννη Δεσίλα Περαμιώτη στο γαλατά της Κωνσταντινούπολης. Το γράμμα, σταλμένο από τη Δημογεροντία της Περάμου προς τον Σύνδεσμο Περαμίων της πόλης, είναι μια κραυγή αγωνίας. Ο κίνδυνος της απώλειας ημών επέστη, το βαλί και σέρ καίεται, υπάνορμος καινούται, ουδεμία ελπίς υπάρχει, η σωτηρία μας έγκυται εν τη φυγή μόνη. Πώς όμως να φύγομεν, έχομεν ανάγκην άτμου πλοίου αμέσως. Σπεύσατε, να βλώσατε κατάλληλων ατμόπλοιων και στείλατε να μας παραλάβει να σωθόμεν της φαγής. Η Πέραμος, κάποτε ένα ζωντανό χωριό 4.000 ψυχών, έχει αποδεκατιστεί από τη φωτιά του 1915 και τον πρώτο διωγμό. Τώρα, το 1922, μόλις 2.000 άνθρωποι παραμένουν εγκλωβισμένοι περιμένοντας το καράβι της σωτηρίας. Οι περαμιώτες της Κωνσταντινούπολης, με επικεφαλής τον Σεραφείμ Ψύχα, δεν χάνουν χρόνο. Τρέχουν απελπισμένα να βρουν πλοίο. Με τη βοήθεια της Παναγίας της Φανερωμένης εντοπίζουν το Κάβελ Πάρκ, ένα φορτηγό 1.500 τόνων με αγγλική σημαία. Αρχίσαμεν να τρέχομεν σαν τρελοί, να έβρωμεν το πλοίο δια να πάμε να τους σώσομεν. Το πλοίο άρχισε να παίρνει κάρβουνα στις 26 Αυγούστου και την επομένη μπαρκάρουμε για την Πέραμον. Ο Άγγλος πλοίαρχος Τζόνσον, κρατώντας ένα σφραγισμένο φάκελο, δηλώνει «Θα πάμε όπου μου πείτε». Το ταξίδι ξεκινά, αλλά η αγωνία κορυφώνεται όταν το πλοίο κάνει στροφή πίσω τη νύχτα, αποφεύγοντας τον κόλπο της Πανόρμου για λόγους ασφαλείας. Το ξημέρωμα, το Κάβελ Πάρκ φτάνει στο λιμάνι της Περάμου. Η εικόνα που αντικρίζουν είναι σπαρακτική. Όλος ο πληθυσμός του χωριού, με τα ρούχα ντεκιασμένα, να στέκεται όρθιος στο παραθαλάσσιο,
όπου ξεροστάλιαζε επί 5 μερόνυχτα. Όταν μας είδαν, εγονάτισαν όλοι και προσεύχονταν με σπαρακτικούς λυγμούς. Καΐκια και βάρκες περικυκλώνουν το πλοίο. Η πρώτη ερώτηση της Επιτροπής είναι για το ιερό εικόνισμα της Παναγίας της Φανερωμένης, το οποίο ευτυχώς έχει ήδη μεταφερθεί στην Κωνσταντινούπολη. Η επιβίβαση ξεκινά με τάξη, αλλά ο πανικός είναι αναπόφευκτος. 6 λεχόνες φροντίζονται πρώτες, ενώ ο Βασίλης Βούλγαρης ρίχνει προειδοποιητικές βολές για να υπάρχει τάξη και όχι πανικός. Οι πρώτες μέρες είναι αφιερωμένες στο φόρτωμα εμπορευμάτων, στάρι, βαρέλια, σακιά με κρυθάρια. Ακολουθούν τα ρούχα και τέλος οι κάτοικοι. Η Επιτροπή μαζεύει εικονίσματα από τις εκκλησίες, ενώ 3 καραβάκια αφιερώματα δίνονται στον καπετάν Νικόλα. Την 6η μέρα σαλπάραμε. Όλα τα ζωντανά τα αφήκαμε στο χωριό, με σκοπό να ξαναγυρίσουμε. Ευγήκαμε από τον κάβο της Καψάλας και τραβήξαμε κατά τον Μαρμαρά. Η Επιτροπή, ακολουθώντας μυστικές εντολές, οδηγεί το πλοίο στο Μυριόφυτο αντί για τη Σιλιβρία. Εκεί, ο τοπικός διοικητής αρνείται να τους δεχτεί, αλλά ο έμπορος Όμηρος Πρωτοψάλτης προσφέρει τις κρασαποθήκες του στον κόσμο να βολευτεί προσωρινά. Η αποβίβαση ολοκληρώνεται σε 3 ημέρες, αλλά η Παναγιώτα, μια ηλικιωμένη, δεν αντέχει το ταξίδι και πεθαίνει. Θα αργούσε ακόμα πιο πολύ αν δεν είχαμε μαζί μας τα καΐκια του Ταλιαντζή που τα φέραμε μαζί μας δεμένα πίσω από το βαπόρι. Η Επιτροπή και το βαπόρι με τα καΐκια επιστρέφουν στην Πέραμο για τα ζώα. Φτάνουμε στο χωριό το απόγευμα. Τα ζώα ήταν αραδιασμένα στην παραλία μαζί με τους ανθρώπους που είχαμε αφήσει εκεί οπλισμένους να τα φροντίζουν. Αρχίσαμε αμέσως το φόρτωμα. Δεμένα πίσω από τα καΐκια έρχονταν πίσω στα νυχτά στο βαπόρι και με το βίντσι ένα-ένα τα σήκωναν και τα τοποθετούσαν στο κατάστρωμα. Τη νύχτα ήταν αδύνατο να συνεχίσουμε γιατί βγήκε βοριαδάκι. Τα χαράματα ξαναρχίσαμε με τον ίδιο τρόπο. Μέσα στα ζώα ήταν και 10 άλογα του στρατού. Τα πήραμε μαζί με τους στρατιώτες. Το κατάστρωμα είχε πια γεμίσει ολότελα. Δεν χώραγε άλλο. Αναγκαστήκαμε να παρατήσουμε στο χωριό καμιά 10 μεγάλα ζώα, αγελάδες και βόδια και αρκετά υποζύγια. Κάνω το σταυρό μου και αφού γυρίζω και αποχαιρετώ το αγαπημένο μου χωριό, μπαίνω μόνο στη βάρκα που είχα κρατήσει τελευταίος για μένα. Είμαι το τελευταίο ποδάρι που πάτησε στο χώμα της Περάμου, γλυκό μου χωριό, δεν θα σε ξαναδώ. Δεν βλέπω πια μπροστά μου. Μηχανικά ανεβαίνω στο βαπόρι με μάτια βουρκωμένα αφού αποχαιρέτησα τον προσφυλέστερό μου νεκρό. Αλλά Θεέ μου, δώσ' μου δύναμη να συνεχίσω την ιστορία μου για αυτό που είδα τελευταία. Όταν δέθηκαν πια τα καΐκια και η βάρκα και το βαπόρι άρχισε να ξεκινά, τότε όλα τα ζώα που είχαν μείνει στο γυαλό, νιώθοντας ότι εγκαταλείπονται οριστικά, αρχινάνε ένα άδριο βέλασμα και ρίχνονται στη θάλασσα πλέοντας προς το βαπόρι. Με τις άναρθρες φωνές τους μας εκλιπαρούσαν να τα πάρουμε. Το άγριο μουγκριτό μας ανατρίχιαζε όλους. Η καρδιά μας δεν αντέχει άλλο. Πάει να σπάσει. Με αναφιλητά αποχαιρετούμε το αγαπημένο μας χωριό και το βαπόρι μακραίνει και πάει. Όταν πια στρίψαμε από την Καψάλα, χάθηκε ολότελα από τα μάτια μας
και το χωριό και τα βουνά και η θάλασσά του. Εδώ σταματάει η συγκλονιστική αφήγηση του Σεραφείμ Ψύχα. Έτσι, ανήμερα στη μεγάλη γιορτή της Παναγίας στις 23 Αυγούστου, όπου άλλοτε χαλούσε ο κόσμος από το τραγούδι και τους χορούς, τα σφυρίγματα των βαποριών που κουβαλούσαν χιλιάδες προσκυνητές στο μεγάλο πανηγύρι. Αυτή τη σημαντική ημέρα διάλεξε η μοίρα για να φωνάξει σαν το Χριστό πάνω στο σταυρό την τελευταία της λέξη υπέραμος, τετέλεστε. Η ιστορία της Περάμου με την αφήγηση του Ψύχα, όπως την κατέγραψε ο Γεώργιος Αυγερινός το 1962 στα Μαρμαρινά Νέα και δημοσιεύτηκε στην ιστοσελίδα μας, είναι μια υπενθύμηση της ανθρωπιάς, της θυσίας και της απώλειας. Στην ηχό της ιστορίας συνεχίζουμε να αναζητάμε αυτές τις φωνές του παρελθόντος. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας και μην ξεχνάτε, η μνήμη μας ενώνει.